Η παλήρια είναι το εντυπωσιακό φυσικό φαινόμενο της περιοδικής ανόδου και καθόδου της στάθμης του νερού στις θάλασσες. Το φαινόμενο αυτό χωρίζεται σε δύο φάσεις: την πλημμυρίδα κατά την οποία η στάθμη του νερού ανεβαίνει στο ανώτερο σημείο της και την άμποτη κατά την οποία το νερό υποχωρεί και η στάθμη φτάνει στο χαμηλότερο σημείο της. Η εναλλαγή πλημμυρίδας και άμποτης συμβαίνει 2 φορές το 24ωρο, για την ακρίβεια, κάθε 12 ώρες και 25 λεπτά, όπως τα διάσημα «τρελά νερά» στον ευρύπο της Χαλκίδας. Όταν το νερό κινείται, παρασύρει μαζί του πλανκτόν, μικροοργανισμούς, μικρά ψαράκια και καβούρια. Αυτή η κινητικότητα λειτουργεί σαν καμπανάκι δείπνου για τα μεγαλύτερα αρπακτικά, όπως οι τσιπούρες, τα λαβράκια και οι σαργοί, τα οποία ενεργοποιούνται για να κυνηγήσουν. Οι τελευταίες 2 ώρες πριν το νερό φτάσει στο μέγιστο ύψος του είναι συνήθως οι πιο αποδοτικές. Αν η ανερχόμενη παλήρια συμπέσει με το χάραμα ή το λιοβασίλεμα, οι πιθανότητες για μια μεγάλη ψαριά διπλασιάζονται. Κατά την Πανσέλινο και τη Νέα Σελήνη οι παλήριες είναι πολύ πιο έντονες, τα νερά ανεβαίνουν και κατεβαίνουν περισσότερο. Αυτές οι μέρες δημιουργούν δυνατά ρεύματα, τα οποία συχνά φέρνουν και τα μεγαλύτερα ψάρια.